επιχειρήσεων. Πόσα άτομα είναι διοίκηση επιχειρήσεων και δεν κάνουν τίποτα. Αυτό δεν μαθαίνει επιχειρήσεις. Πώς να τρέξει μια επιχείρηση, το marketing, τα οικονομικά της, τα έσοδα, το ένα το άλλο, όλα αυτά, τα λογιστικά, τα προϊόντα, τις υπηρεσίες, το customer service. Ένα πανεπιστήμιο είναι είτε το καλύτερο πανεπιστήμιο στον κόσμο, είτε από μια ιδιωτική σχολή. Τι να μάθεις? Με το να κάνεις εργασιούλες δεν μαθαίνεις πώς να τρέξει μια επιχείρηση. Να τρέξει μια επιχείρηση είναι πόλεμος. Με τον ανταγωνισμό και κάθε μέρα αγώνας, μόνιμος και συνεχόμενος, στη μεγάλη υπευθυνότητα να αντιμετωπίζεις συνεχώς τον κόσμο, τις υπηρεσίες σου, όλα τα αυτά να τα κάνεις σωστά. Να τα κάνεις άριστα. Φυσικά αποδίδει αν έχεις τη στρατηγική που διδάσκουν. Χωρίς στρατηγική, όπως πάει, καταστρέφεται. Ανοίγουν φυσικές επιχειρήσεις και κλείνουν σε 1-2 χρόνια. Εγώ είμαι τόσα χρόνια στο χώρο, του σχέδια την άλλη μέρα. Μαλάκα, όλοι ξεκινάνε, είτε είναι φυσική είτε είναι online, κάνουν ένα χρόνο, μια-δυο προσπάθεια. Αν είναι φυσική, ακόμα πιο χειρότερο, γιατί έχουν χάσει 20 με 50 χιλιάδες για να κάνουν την προσπάθειά τους. Μπαίνουν μέσα και κλείνουν. Αυτό είναι η επιτακτική σημασία της στρατηγικής. Πρέπει να ξέρεις τι να κάνεις. Αλλιώς, αν δεν έχεις το σχέδιο, θα αποτύχει.